Το ξέρεις πως είναι κακό να πάει να με διαβάνει. Όμως, θες του λόγου σου να πας σου κλέψω την κότα σου, γιατί μην την κλέψεις εμένα. Θες του λόγου σου να πας στο περβόλι σου, να σου κλέψεις εμάς, γιατί έχεις εσένα στο περβόλι. Τώρα ήρθετε στο φτωχόσιο κόμμα εδώ πέρα και πεινάτε. Και έχω ψωμί και πρέπει να σας δώσω ένα κομμάτι ψωμί. Φεύγετε παραπονούμε. Έτσι και εγώ θα φτάσω στο σπίτι σας και τώρα θα φύγω παραπονούμε. Λοιπόν, αυτό λέει, ούτε ήθελε να σου πει ο άνθρωπος, ούτε πεις και εσύ ο νέος. Το κάνουμε αυτό. Δεν το κάνουμε. Να λοιπόν το κατατιμάμε. Άνθρωποι πρέπει να συμμερίζουμε ότι είμαστε εν Χριστώ αδελφοί όλοι. Και πρέπει, όπως θέλω να σε περιποιηθώ εδώ στο μαστήρι, ούτε να με περιποιήσει μέσα στο σπίτι σου. Όπως θέλω να σε δανείζω, με δανείζω, όπως θέλω να σε αγαπώ, να με αγαπάς. Θες του λόγου να σε κατηγορήσω στον κόσμο. Δεν θες, γιατί με κατηγοράς εμένα. Ποιος είναι στέση να κατηγορήσει τον άλλο, πέστε μου. Κανείς. Που όλοι είμαστε ένα. Το ίδιο. Λοιπόν, με ό,τι μετρομετρείς θα μετρηθείς και θα αντιμετρηθείς. Λοιπόν, παιδάκι, να σας βάλω, ναι, και τελειώνω. Βλέπετε ότι ο Πανάγαθος Θεός είναι μακρόθυμος, πολυέσπορος, αλλά είναι όμως και δικαιοκριτής. Και μας πιάνει όλους, και τους παπάδες, και τους καλογέρους, και τους δεσποτάδες. Και πιο πολύ αυτούς. Να σας πω ένα περιστατικό. Ο Άγιος Εφραίμ Σύρου. Ο Σύρος. Αυτός ήταν στη Συρία, ήταν Άγιος, ήταν καλόγερος. Και έφυγε μια μέρα από τη Συρία να πάει στην Έδεσα, σε αυτή την πολιτεία. Αλλά είναι μακρινή υπόσταση, δεν ήταν το αυτοκίνητα και όπως τώρα είχε αρματοδρόμο. Και έφυγε από τη Συρία, αλλά στο δρόμο ευραδιάστηκε και δεν μπορούσε να μπει στην πολιτεία, γιατί στην παλιά δεν είχε ανοιχτή κόψη. Ήταν κάθε τσιγάρι μια πόρτα και την γλώσσα και έπρεπε άμα βραδιαστεί, αν βραδιάζονταν δεν μπορούσε κανένας πέρα. Πήγε προς την πολιτεία, δεν μπορούσε να πει τι θα γίνει τώρα αυτή τη βραδιά. Εκεί που είχε μια αγωνία βλέπει από μακρόθεν ένα φως. Και λέει για να αυτό είναι και φως. Δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος, δεν πάει και πέρα. Έφυγε λοιπόν και πήγαινε και τι ήταν βοσκή. Και είχαν πρόβατα και με ένα κοπάλι. Και εμένα εκεί πέρα τα παραμέναν τα πρόβατα. Το είδε τον καλό του λέει τι γίνεται τέτοια ώρα βρε καλόγερ του λένε. Ωραία παιδιά μου βραδιάστηκα. Και δεν μπορούσαν προς την πολιτεία και αν θέλετε να με φιλοξενείτε απόψε να κοιμηθώ στο μαντρί σας. Ναι, έλα πατέρα, κάνε πόρτα, να φιλοξενήσαν. Και μετά το πάει ένα καπετάκι και κοιμήθηκε. Το πρωί σηκωθήκανε για να βγάλουν τα πρόβατα και έγινε πάντα πρόβατα. Πάει το αφεντικό, πού να βρει τα πρόβατα. Εγώ αφεντικό λέει απόψε να τόσο καλόγερο. Και τον φιλοξενήσαμε και κοιμηθήκαμε και εμείς, το σηκωθήκαμε και είπα τα πρόβατα. Λέει αυτό σημαίνει. Και τον κατηγορήσανε. Τον παίρνει από το χέρι, τον πάει και τον βάζει στη φύλαξη. Όλα ξέρει τίποτα όλο. Ο καλόγερος. Εκεί στη φυλακή που τον βάλουν, είναι δυο νεαροί. Του λένε καλό γιατί κάνουν πρέπει σε βάλουν στη φυλακή. Όχι λέει παιδιά μου απόψε ξεμήκα σε ένα μαντί και κλέψα τα πρόβατα και μου πάψε εγώ ένοχος. Και δεν ξέρω τι έχω πράγμα. Και εσείς παιδιά γιατί σας έχουν πάει. Όχι λέει πάτε λέει και εμάς μας ενοχλούν σε κάνουν αφωνικό. Και είμαστε αθώοι. Όπως έχετε το τρόπο αθώος που δεύτερο τα πρόβατα και εμείς είμαστε αθώοι. Κάτσαν όλη μέρα που βελιάζουν, το βράδυ θέλουν να κοιμηθούν, του λένε εσύ ως καλόγιος που είσαι, δεν κάνει μια προσευχή να δεις τι θα γινούν μέσα στη φυλακή. Φωνατίζει λέει το βράδυ ο Εφραίμ, κάνει μια στενή προσευχή και προσφέρει τον αγγελοκυρίου και του λέει Εφραίμ, για να είσαι εδώ στη φυλακή είσαι ένοχος. Του λέει, πώς είναι αγγελέ μου, του λέει, εγώ είμαι καθαρότατος, πώς είμαι εγώ. Ναι λέει παιδί μου, του λέει Εφραίμ, ενθυμάσαι λέει που σου είναι 10χρονο παιδί και σε πίνω πατέρα και πήγετε σε ένα παζάρι και είσαι στο φτωχού την Αγελάδα και την κλέψανε. Γι' αυτό τιμωράσαι παιδί. Θα σας πάρω μια και τελειώνω. Βλέπετε παιδάκι μου ότι ο άνθρωπος πάει στην εκκλησία και κοινωνάει και ξεμολογάει, πάει καθημερινά. Όταν δεν πηγαίνει με πίστη εν καθαρά συνειδήσει να πηγαίνει στην εκκλησία δεν ασχολείται. Ήταν μια φορά σε ένας δοσπός σε ένα βουνό που δεν πήγε ποτέ στην εκκλησία αλλά είχε το τριαντάφυλλο μέσα στο Χριστό. Αυτό δεν πήγε ποτέ στην εκκλησία. Αλλά άμα γέρασε αυτός ο άνθρωπος και λέει εγώ θα πεθάνω, δεν πάω να βρω ένα παπά να ξεμωθώ να σώσω εγώ την ψυχολόγη τώρα στα γερατεία μου.
Αποφάσισε λοιπόν και από το πρώτο και πήγε γύψε έναν παπά. Και του λέει παπά, βοσκός ήμουν και κατέληξα το προβατά μου και να ξεμονηθώ, να σώσω εγώ την ψυχή μου, τώρα στελιαρετέ μου και θέλω να πεις τι να κάνω. Ο παπάς δεν του είπε κάτσε πέρα να σε ξεμονηθώ, λέει να βαδίσεις τον ίσον δρόμο και θα σωθείς. Χωρίς λοιπόν ο βοσκός από την εκκλησία και τα άλλα δρόμο, πρέπει να είσαι ο δρόμο. Και λέει εφόσον τον παπά να βαδίσει τον ίσον δρόμο, με αυτά θα σωθώ. Τόσο αθώος ήταν ο βοσκός. Δεν πήγε ποτέ στην εκκλησία. Σάλευε τον ίσον δρόμο και πού ήταν ο δρόμος, σε ένα μοναστήρι. Πήγαινε στο μοναστήρι, ήταν λέει προηγούμενος. Του λέει τι γυρεύεις εσύ εδώ πέρα. Πως και, τι γυρεύεις πάλι. Όχι λέει γέροντά μου, σε ένα μπαπτέγια και ξεμούτσε μου πένε να βάλει στον ισοδρόμο. Και με έβαλε όμως εδώ στο μαστί, ήθελε να με βαστίξει τη ζημένα, σώσει την πληκτρόν, τώρα στα γέρτια μου. Του λέει καημένε, γέρος άνθρωπος είσαι, αγνά μου, τι να σε κάνω, άμεσα στα σπίτι σου. Ο βοσκός όμως του λέει, μα μια που θα γέροντά μου, βαστίξέ μας, σου λέω την πληκτρούλα, βαστίξε. Αφού έπαιρνε τώρα ο ηγούμενος του λέει, αφού έπαιρνε να σε βαστίξω, δεν με νοιάζει να σε βαστίξω. Να σε βάλω σε ένα διακόνημα, να μου σκουπίζει μόνο την εκκλησία. Γιατί δεν ξέρεις άλλο πράγμα να κάνεις. Και να πήγε από το βοσκό, άνοιξε την πόρτα και μόλις άνοιξε την πόρτα και μπήκαν, βλέπει τον σταυρωμένο Χριστό απάνω που είχαμε στον κουμπέ. Και μου είπε, γιατί είχε αυτό τον άσπρο σταυρωμένο και πάνω. Ο ηγούμενος του έκανε πλάκα, λέει, δεν σκουπίζει καλά από την εκκλησία, γι' αυτό τον σταυρώσαμε. Το πιστεύει όμως ο βοσκός. Ακούτε. Τόσο αθώος ήταν. Αγαθός. Αυτή μια την τρίτη μέρα δεν άντεξε. Και του λέει αδερφέ μου, 3 ημέρες με πάει και παρακολουθούν το νερό, δεν σου το κάνει να πιείς. Και σε λυπούμε. Και πάει και παίρνει τη μερίδα το φαΐ και πιει την πόρτα. Και του λέει μάρτης μου ο Θεός, θα βάλω στο στόμα μου μία μπουκιά Κατερίνα πάμε γιατί σε λυπούμε 3 ημέρες δυστυχώς έχω. Και κατσέγει παιδάκι μου χτός ουσιαστικός κεφάλαιο. Ουσιαστικός, όχι τυπικός, μα κατσέγει κεφάλαιο. Και μέσα φάει του λέει έβγα πάνω να σε τιμωρήσω πάλι. Ουσιαστικός βγαίνει. Αυτό βάστηκε πολλές ημέρες. Για να δείτε το μεγαλείο του Θεού. Μια μέρα έπαιρνας καλόγιος απ' έξω και άκουσε κοβελιάδα. Και πάει και λέει τη ηγουμένη. Τρελάθηκε. Γέροντα είδε τον εβάξα τον βασκό, το γλέπ. Άκουσε η κοβελιάδα με κλέψει να μας κάνουν μεγάλο από στο μαστίλι. Ο ηγούμενος στενοχωρήθηκε. Του λέει για να δεις με ποιους κοβελιάδες. Πήγα ο καλός και λέει το βοσκό πέμε με ποιους κοβελιάδες. Έτσι άκουσε η κοβελιάδα. Μα να μην το πεις την ηγουμένη. Δεν του λέω, παίρνουμε ποιους. Λέει, ευλογημένο, λέει αυτόν τον άνθρωπο που είχε και πάνω σταυρωμένο. Δεν του λέει να φάει πράγμα. Και τον ελυπούμε και παίρνω τη μερίδα μου και κατεβαίνει και τρώω μαζί. Μόνο να μην το πεις του ηγουμένου. Παιδί μου όταν το ακούσει ο καλόγιος τα χάσε. Και πάει και λέει του ηγουμένου, γέροντα. Αυτός ο βοσκός δεν είναι άνθρωπος. Είναι Άγιος, συνομιλεί με τον Χριστό. Τρώνε μαζί. Τη μερίδα που του δεις πάει και τρώμε. Αυτό μου πει. Ο ηγούμενος τα χάσε. Το λέει για φώναξε. Του φωνάζει. Πάει στον ηγούμενο. Και του λέει ο ηγούμενος, τι σου λέει αυτός αδερφός που έχουν και πάνω σταυρωμένο. Μα γέροντα δεν του δεις να φάει πράγμα. Και τη μερίδα που μου δεις τρώμε μαζί. Και μου λέει επειδή είσαι τον φιλοξενό και τρώμε μαζί, μου λέει πως έχει έναν πατέρα βασιλιά, ένα πλούσιο πατέρα. Και μου λέει πως θα με πάρει λέει, και εμένα εις του πατέρα το τραπέζι να με φιλοξενήσει. Αυτό έχει μεγάλη σημασία, ρε στην υπόψη, είναι συγκινητικό αυτό. Ο ηγούμενος τα χάσε. Λέει, να του πεις λέει και εμένα να με πάρετε.